Τι σημαίνει ρε παιδιά 7 χρόνια φαγούρα? Γιατί όλοι λένε 7 χρόνια φαγούρα? Το 7 χρόνια το καταλαβαίνω. Το 7 από αρχαιοτά των χρόνων ήταν ένα νούμερο που είχε έναν ιδιαίτερο συμβολισμό. Αλλά το φαγούρα, η μόνη φαγούρα που μπορώ να σκεφτώ είναι από τα κουνούπια που στην Ασία περισσεύουν και συνέχεια έχουμε φαγούρα. Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην παρέα μας. Σήμερα, μια ιδιαίτερη μέρα για την εκκλησία μας είναι η εορτή των εισοδείων της Θεοτόκου. 21η Νοεμβρίου και για μένα προσωπικά είναι μια ξεχωριστή μέρα αφού είναι η επέτειος της χειροτονίας μου σε επίσκοπο. Στο σημείο αυτό έχω να κάνω μια δήλωση. Ο καιρός περνάει γρήγορα. Ήδη περάσαν 7 χρόνια. Δεν θα σας πω ότι ήταν σαν χτες, γιατί η ζωή στην Ασία δεν είναι τόσο εύκολη όσον αφορά τη ρουτίνα, όσον αφορά την καθημερινότητα, οπότε δεν είναι σαν χτες, είναι σαν πριν από 7 χρόνια. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ο καιρός περνάει πραγματικά γρήγορα. Δεν θα μείνω στα της χειροτονίας μου, δεν θα ξοδέψω τον χρόνο για να θυμηθώ πράγματα από εκείνη την ημέρα της ενθρονήσεως. Ίσως μια άλλη φορά. Όμως, σήμερα θα ήθελα απλά να επικοινωνήσω το πόσο διαφορετικό είναι να ζεις σε μια μητρόπολη στο εξωτερικό και δεις στην Ασία, σε έναν τόπο όπου δεν είναι χριστιανικός, που δεν έχει χριστιανική παράδοση. Όταν ξεκίνησε η ίδρυση της Μητροπόλεως Σιγκαπούρης και Νοτιού Ασίας, εδώ οι Σιγκαπουριανοί μας κοιτάξαν λίγο περίεργα, γιατί είχαμε να αντιμετωπίσουμε τις δυσκολίες του τόπου. Όπως όταν λέμε χριστιανοί εννοούνε προτεστάντες. Όταν εννοείς ορθόδοξος, λες ορθόδοξος, μάλλον σε περνάνε για Εβραίο. Όταν λες ορθόδοξος χριστιανός, εκεί μπλοκάρουν όλοι και δεν ξέρουν τι να σε κάνουν. Οπότε έπρεπε να τους εξηγήσουμε και έπρεπε να τους πούμε τη δικιά μας ιστορία. Ποια είναι η ιστορία της Ορθοδόξου Εκκλησίας. Δεν είναι τόσο εύκολο, γιατί στη Σιγκαπούρη τίποτα δεν έχει την ονομασία Εκκλησία. Όλα κατοχυρώνονται με την ονομασία Religious Society, δηλαδή κοινότητες οι οποίες έχουν να κάνουν με θρησκευτικό χαρακτήρα ή με εταιρείες, κερδοσκοπικές ή μη κερδοσκοπικές. Οπότε όταν έπρεπε να τους πούμε ποιοι πραγματικά είμαστε και τους εξηγήσαμε για το Οικουμενικό Πατριαρχείο, η απάντηση μας ήρθε άμεση και αποστομωτική. Δεν ξέρουμε καμία εταιρεία που να έχει ηλικία 1700 χρόνια όπως εσείς μας αναφέρετε. Καταλαβαίνετε ότι εμείς χαμογελάσαμε και προσπαθήσαμε να τους δώσουμε κάποιους τόμους ολόκληρους για να διαβάσουν ποιοι είμαστε και ποιοι είναι το Οικουμενικό Πατριαρχείο. Στην Ευρώπη ή σε άλλα μέρη, στην Αμερική, στην Αυστραλία, σε μέρη τα οποία έχουν χριστιανική παράδοση, τέτοιου είδους προβλήματα δεν θα υπήρχαν. Στην Ασία όμως αυτά είναι καθημερινότητα. Όταν πήραμε την αναγνώριση και έπρεπε με την αναγνώριση να πάμε να ανοίξουμε λογαριασμό στην τράπεζα, η τράπεζα το πρώτο πράγμα που μας ρώτησε είναι «Είστε καινούργια εταιρεία, πόσα εκατομμύρια θα επενδύσετε για να έχετε κεφάλαιο σε αυτήν την εταιρεία?» Και όταν εμείς πραγματικά τους είπαμε ποιοι είμαστε και είπαμε ότι έχουμε τόσα φιλανθρωπικά ιδρύματα και ότι έχουμε ήδη παρουσία, γιατί η Μητρόπολη Σιγκαπούρης ήταν κομμάτι της Μητροπόλεως Χονγκ Κονγκ και όλα αυτά τα φιλανθρωπικά προγράμματα τα οποία γίνονται στις διάφορες περιοχές, στο Πακιστάν, την Ινδία, την Ινδονησία, τότε μας κοίταξαν περίληποι και μας είπαν
Δηλαδή δεν θα επενδύσετε, οπότε δεν θα είστε καλοί πελάτες για μας. Αφήστε τα στοιχεία σας και θα επικοινωνήσουμε κάποια στιγμή να δούμε αν σας θέλουμε για πελάτες στην τράπεζά μας. Αυτό επαναλήφθηκε και σε άλλες τράπεζες, όπου κάποια στιγμή μας κάναν το χατήρι να μας ανοίξουν και λογαριασμό εδώ στην τράπεζα. Οι καταστάσεις είναι διαφορετικές, οι συνήθειες είναι διαφορετικές σε αυτούς τους τόπους. Ακόμα, όταν χρειάστηκε, επειδή δεν έχουμε δικό μας χώρο, διότι τα έξοδα είναι πάρα πολλά, η Σιγκαπούρη είναι μία από τις ακριβότερες πόλεις στον κόσμο, οπότε καταλαβαίνετε η ζωή είναι πανάκριβη, οπότε και να νοικιάσεις ένα χώρο, πόσο δε μάλλον να κτίσεις μια εκκλησία στη Σιγκαπούρη, είναι απαγορευτική για μας. Όταν πήγαμε ακόμα και στους καθολικούς, όπου από αυτούς πλέον νοικιάζουμε ένα μικρό χώρο, ο Αρχιεπίσκοπος των Καθολικών με κοίταξε λίγο περίεργα και μου είπε «Θυμήστε μου ποιος είστε, τι σημαίνει Ορθόδοξοι Χριστιανοί», και εγώ χαμογέλασα και του είπα «Μάλλον στο μάθημα της εκκλησιαστικής χριστιανικής ιστορίας είχατε κάνει κοπάνα. Για να μην μας ξέρετε, κάποιο πρόβλημα θα υπάρχει. Κάτι χάσατε από το μάθημα». Και εκείνος χαμογέλασε και μου είπε «Κάτι ξέρω, αλλά θυμήστε μου», και προσπάθησε να τα μπαλώσει τα πράγματα. Αυτή είναι η πραγματικότητα την οποία ζούμε. Και 7 χρόνια μπορεί να λέμε ότι υπάρχουν δυσκολίες, αλλά υπάρχουν και πολύ μεγάλες ευλογίες. Ευλογίες που μας έχει χαρίσει ο Θεός, μας έχει επιτρέψει ο Θεός, αλλά και η δική σας αγάπη. Γιατί παρόλο που όλα αυτά τα χρόνια της οικονομικής κρίσης, των δυσκολιών, όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και σε άλλα μέρη παγκοσμίως, με τη βοήθεια τη δική σας, την αγάπη τη δική σας και με την αγάπη του Θεού, έχουμε κρατήσει όλα αυτά τα φιλανθρωπικά προγράμματα, τα ορφανοτροφεία, τα σχολεία, τις κλινικές, όλες αυτές τις ενορίες με δυσκολία σε μέρη τα οποία δεν είναι, όπως σας είπαμε, χριστιανικά, στο Πακιστάν, στην Ινδία, στην Ινδονησία, στη Μαλαισία και σε άλλα μέρη. Και εδώ στη Σιγκαπούρη κρατάμε ακόμα την ενορία και λέμε ακόμα, γιατί ελπίζουμε ότι αυτό το δωμάτιο κάποια στιγμή θα γίνει ένας κανονικός ναός και η Μητρόπολη θα μπορεί να έχει και τα δικά της γραφεία, όπως συνήθως οι Μητροπόλεις ανά τον κόσμο. 7 χρόνια μετά και με την βοήθεια και τη χάρη του Θεού συνεχίζουμε, χαμογελάμε και σας ευχαριστούμε. Να είστε όλοι καλά. Η Παναγιά Ντάμα. Και η Παναγιά που σήμερα έχει τα εισόδια της να προστατεύει όλους μας και να βρίσκεται καθημερινά στα σπίτια μας και στις καρδιές μας. Θέλετε βίντεο και φωτογραφίες από την ενθρόνηση για τη χειροτονία μου? Δεν έχω. Όποιος θέλει, στην Ελληνίδα μάνα. Η μητέρα μου τα έχει όλα, αυτή κρατάει το αρχείο, όπως κάθε Ελληνίδα μάνα. Λάβε τη ράβδον ταύτη και διακόνησον εν πίστη, αγάπη και σοφία των λαών του Θεού, της Ιεράς Ταύτης Μητροπόλεως, Σιγκαπούρης και Νοτιού Ασίας. Receive this staff and serve in faith, love and wisdom the people of God of this holy metropolitanate of Singapore and South Asia.